ένα θέμα εδώ. Υπάρχει το πρακτικό 428 11 Δευτέρου του 2015. Είναι η συνεδρία του Διοικητικού Συμβουλίου της Θέμης Κατασκευαστικής υπό τον πρόεδρο κύριο Σωτηρόπουλο, μετά από εισήγηση του Τεχνικού Συμβουλίου που προτείνει τη διάλυση της εργολαβίας. Και σε αυτό το πρακτικό εμπεριέχεται η απόφαση του Διοικητικού Συμβουλίου να προτείνει το Τεχνικό Συμβούλιο στο Διοικητικό το κόστος της διάλυσης της εργολαβίας του δικαστικού μεγάρου. Ανάδοχος εταιρεία ήταν η Protecath και ο λόγος, έτσι όπως να το πω έτσι λίγο απλοελληνικά, όπως τον έχω αντιληφθεί και εγώ, είναι ότι οι εργασίες που έχουν γίνει δεν έχουν την αντιστοίχηση που θα έπρεπε βάσει του ποσού το οποίο είχε λάβει η Protecath, η ανάδοχος εταιρεία, και η οποία τώρα εμφανίζει να μην έχει ρευστότητα. Αναζητείται λοιπόν για να γίνει η διάλυση της εργολαβίας. Μετά από αυτό φαντάζομαι ότι θα πρέπει εκ νέου να γίνει η ανάθεση μέσω δημοπρασίας. Όλα αυτά δυστυχώς φοβάμαι ότι έχουν έτσι ένα χρονικό ορίζοντα που θα πρέπει να το τρέξουμε πάρα πολύ για να είναι αυτός ο χρονικός ορίζοντας 3 ή 5 μήνες. Μακάρι να είναι τόσο.